Πράγματι, παραβιάζει το κανονισμό της Βουλής όπως παραβιάζεται και το Σύνταγμα της χώρας. Και αυτό αποδεικνύεται κάθε μέρα. Μια διορισμένη κυβέρνηση, ένας πρωθυπουργός μη εκλεγμένος, επιλεγμένος από την Goldman Sachs και ουσιαστικά παραβίαση του Συντάγματος καθημερινή. Πριν από λίγο, ο εισαγγελέας Μακρύς έβγαλε το πόρισμα για την παρέμβαση στη δικαιοσύνη και στους οικονομικούς εισαγγελείς από ανωτέρους τους και από πολιτικούς παράγοντες, όπου καταδεικνύεται ότι ένα από τα θέματα. 258 ψήφοι της Βουλής. Ακούστε. Δεν είναι κόσμο. Ακούστε, σας παρακαλώ, ακούστε, κύριε Πρόεδρε, δεν σας διέκοψα. Αφήστε τουλάχιστον να μιλάω. Εγώ τα λέω, κύριε Πρόεδρε, για να καταγράφονται όσον αφορά το άρθρο 120 του Συντάγματος, όταν αποκατασταθεί η νομιμότης. Ας μένουν στα πρακτικά. Αγνοήστε τα, δεν πειράζει. Έβγαλε λοιπόν ότι ένα από τα θέματα που έγινε παρέμβαση τα CDS. Τα CDS για τα οποία έχω καταθέσει ερώτηση από τον Ιούλιο, από τον Μάιο του προηγούμενου χρόνου και αρνείται κατά παράβαση του κανονισμού της Βουλής και του Συντάγματος να απαντήσει η κυβέρνηση. Εχθές μου είπε ο κ. Πετσάλνικος ότι δεν δέχεται ο Υπουργός των Οικονομικών να έρθει να απαντήσει. Και ξέρετε γιατί δεν θα έρθει να απαντήσει? Γιατί όπως είπε ο εισαγγελέας Μακρύς, πίεζε η δικαστική ηγεσία τους εισαγγελείς να τελειώσουν το θέμα των CDS και να δώσουν πόρισμα. Χωρίς όμως να δώσουν τα στοιχεία η Τράπεζα της Ελλάδος, γιατί παρενέβη το Υπουργείο Οικονομικών. Και έχει υποχρέωση το Προεδρείο της Βουλής να τον πάρει από τα αυτή τον κύριο Βενιζέλο και να τον φέρει να απαντήσει σε ερώτηση βουλευτού. Σε επερώτηση βουλευτών 3 κομμάτων. Και να μας πει τέλος πάντων ποιοι βγάλανε 26 δισεκατομμύρια από το ταχυδρομικό ταμιευτήριο για τα CDS που πουληθήκανε. Όταν εν γνώση τους βάζαν την Ελλάδα στο Δουνουτού. Αυτή είναι η παράβαση του κανονισμού της Βουλής και του Συντάγματος. Αυτό το νομοσχέδιο δε, το οποίο επέβαλε η Τρόικα, εγώ λυπάμαι να ακούω τον κύριο Καγκλαμάνη, τον οποίο μας χωρίζει πολιτική χάσμα, να λέει εδώ ότι την παδέσα σου ήρθε η Τρόικα. Δεν κατάλαβα. Είμαστε ακόμα ελεύθερη χώρα ή μας υποδεικνύει η Τρόικα τι ψηφίζουμε? Μας υποδεικνύει η Τρόικα. Εδώ πρόκειται όμως για ένα συνοθήλευμα διατάξεων το οποίο θα μπορούσε να έχει γράψει αυτό το νομοσχέδιο ο Μαρκίζος Ντεσάντ. Έχουμε από όλα τα βίτσια μας. Εφοριακοί λέει θα φορολογούν με εναλλακτική φορολογία. Και το λέει αυτό ο Υπουργός των Οικονομικών την ημέρα που πιάνουν κομματάρχη στη Θεσσαλονίκη με 40 εκατομμύρια ευρώ από μαύρα λεφτά που πιάνε και παρακολούθηση της ΕΕΠ. Δίνουμε δηλαδή τη δυνατότητα σε κάποιους τύπους με την παράνομη αυτή ουσιαστικά πρακτική που δεν υπάρχει φτερά στην Ευρώπη να έρχονται και να εκβιάζουν το φορολογούμενο και να τα αρπάζουνε και να τα τσεπώνουνε και η Βουλή πλέον να ψηφίζει τέτοιου είδους νομοσχέδια. Και λυπάμαι που το ψηφίζουνε τα 3 κόμματα που στηρίζουν την κυβέρνηση. Το ίδιο νομοσχέδιο έρχεται και τι κάνει? Συνεχίζει τον εκβιασμό. Αντί να δώσει άδειες ή να μην δώσει άδειες στα κανάλια, έρχεται εδώ και τους βάζει πλέον στο να εκβιάζονται από την εκάστοτε κυβέρνηση τώρα των 3 κομμάτων για το ποιους τα βγάζουν. Ο Καμένος δηλαδή δεν πρέπει να βγει ποτέ, γιατί αν βγει δεν θα πάρετε ποτέ άδεια. Και σας έρχεται και σας λέει η Επιτροπή της Βουλής, είναι παράνομο αυτό που κάνετε. Είναι αντισυνταγματικό. Και στα παλιά σας τα παπούτσια. Συνεχίζετε με το άρθρο 8 να κρατάτε υπομπηρία τα κανάλια για να τα ελέγχετε. Αλλά τώρα υπάρχει και το διαδίκτυο, όπου υπάρχουν ελεύθερη διακίνηση ιδεών. Και εκεί την πατήσατε ακριβώς. Γιατί εκεί υπάρχει πληροφορία η οποία διακινείται και δεν μπορεί να λειτουργείται ως χούντα με όργανα τα κανάλια τα οποία εκβιάζεται. Αυτό το νομοσχέδιο έχει καταπληκτικά ονομαστικά ρουσφέτια. Και πράγματι απορώ πως η Νέα Δημοκρατία το ψηφίζει. Έρχεται και ορίζει τον κύριο Γιαννακόπουλο, τον κολλητό του κυρίου Βενιζέλου, ως επικεφαλή της ανεξάρτητης αρχής των παιγνίων. Μία αρχή την οποία τη μετονομάζει σε ανεξάρτητη και τον κάνει γενικό κουματαδόρο για τον τζόγο στην Ελλάδα. Γενικό κουματαδόρο. Τροπολογία και άρθρο ρουσφέτη. Έχουμε εν συνεχεία τη διάταξη που αναφέρει ότι το real estate των κρατικών κτηρίων, όλα τα κρατικά κτίρια πάνε στο συγκεκριμένο οργανισμό, θα αντιμετωπίζεται με κανονισμό, όπως είπε σωστά ο κ. Λαφαζάνης προηγουμένως, της διάταξης των Ολυμπιακών Αγώνων, των Ολυμπιακών Αγώνων. Εδώ ψάχνουμε να δούμε ακόμα τα κλεμμένα τους Ολυμπιακούς Αγώνες και τις απάτες που γίνανε. Και αντί να έρθετε να βάλετε όρους διαφάνειας, έρχεστε εδώ και βάζετε και εντάσσετε το σύνολο των κρατικών κτηρίων στη λογική του νόμου των Ολυμπιακών Αγώνων, καταργώντας κάθε διάταξη. Δασική,
γυαλού, παραλίας, διαλύοντας όλη την άλλη ιδιωτική ιδιοκτησία. Διότι άλλοι κανόνες θα είναι για τα κρατικά κτίρια που θα πάρει ο εκάστοτε επενδυτής, άλλοι κανόνες για τα υπόλοιπα. Προχωράει σε φωτογραφική διάταξη για τα φορτηγά. Μέχρι χθες, άλλα έλεγε εδώ ο κ. Βορίδης, άλλα λέγανε οι βουλευτές, άλλα ψηφίζουν σήμερα. Καταλαβαίνετε ότι επιτρέποντας το τουρκικό φορτηγό, το οποίο πληρώνει το 1/3 του πετρελαίου από ό,τι πληρώνει ο νησιώτης στη Μυτιλήνη, στη Χίο, στη Σάμο ή στη Ρόδο, να βάζει πετρέλαιο από απέναντι, να περνάει με 7 ευρώ με το καράβι στη Μυτιλήνη, να φορολογείται 10% στη χώρα του και ο δικός μας αντίστοιχος φορτηγατής να φορολογείται με 45%. Τι πάνε να κάνουμε, να διαλύσουμε τα νησιά? Σας το είπαμε μία, σας το είπαμε δύο, σας το είπαμε τρεις. Το ίδιο συμβαίνει με τα φορτηγά της Βουλγαρίας, το ίδιο συμβαίνει με της Αλβανίας. Εδώ λοιπόν περνάμε διατάξεις για να διαλύσουμε τα πάντα στην παραμεθόριο. Και αν αυτά σας τα λέει να τα κάνετε από τη μεριά της Τρόικας, τότε είναι πονηρές οι προθέσεις τους. Έρχεστε και λέτε για τους δικηγόρους. Εγώ δεν είμαι δικηγόρος. Η γυναίκα μου είναι δικηγόρος και πάει με το δικόγραφο στο χέρι. Τρέχει με το δικόγραφο στο χέρι όπως χιλιάδες δικηγόροι. Αντιμετωπίζουν τραγικές συνθήκες. Και έρχομαστε και νομοθετούμε στη Βουλή την διάλυση ουσιαστικά των μικρών δικηγόρων που παλεύουν το δικόγραφο στο χέρι. Και ποιους είναι αυτούς που βραβεύουμε? Αυτούς τους δικηγόρους δυστυχώς που κάποιοι εξ αυτών αποτελούν την οπεκλατούρα του πολιτικού συστήματος. Δεν υπάρχει κανείς δικηγόρος στην Ελλάδα που να μην ξέρει ότι υπάρχει μεγαλοδικηγόρος που διετέλεσε και υπουργός, που έχει όλα τα μεγάλα συμβόλαια με τους επενδυτές του εξωτερικού. Με γραφεία 50 δικηγορικά μέσα. Ο οποίος χειρίζεται τις υποθέσεις που ο ίδιος διαπραγματεύει ως υπουργός. Και αυτός ο δικηγόρος μπορεί να κάνει και διαφήμιση τώρα. Και θα πάει να αντιμετωπίσει την ψηλή δουλειά την οποία παίρνει ο μικρός δικηγόρος να επιζήσει. Και από την άλλη μεριά, για να πω και τις Νέες Δημοκρατίες, έχουμε άλλο δικηγόρο που δεν έχει πάει ποτέ στο δικαστήριο. Εκπροσωπεί την οικογένεια Ρότσιλντ, λέει. Ο οποίος διαπραγματεύεται τις μεγάλες πηγές των επενδύσεων. Αυτούς πάνε να προστατεύσουμε τους συναδέλφους μας, τους μεγαλοδικηγόρους, ή όλους εκείνους οι οποίοι τρέχουν στο πρωτοδικείο, στο εφετείο, στον Άριο Πάγο με το δικόγραφο στο χέρι, που για να βγάλουν ένα μεροκάματο, για να βγάλουν μία δουλειά που θες παίρνουν οι μεγαλοδικηγόροι, πρέπει να κάνουν 2.000 διαζύγια. Πρέπει να τρέχουν από πίσω στον ανακριτή και αυτούς τους ανθρώπους τους υποσχεθήκανε. Μου λέγανε προηγουμένως ότι δεν θα το ψηφίσουν κάποια κόμματα. Και τώρα έρχονται και τους λένε όχι, θα το ψηφίσουμε. Και κλείνω με το σημαντικότερο. Αυτό που πραγματικά σας είπε η Τρόικα να κάνετε, γιατί όλα τα άλλα τα κάνατε για δικούς σας λόγους, ήταν το κερασάκι, ήταν να περάσετε τον ορυκτό πλούτο της χώρας στις διατάξεις εκείνες που θα το χαρίσουν σε αυτούς που θα ορίσουν οι δανειστές. Αυτό είναι εθνικό έγκλημα. Αυτό το έγκλημα θα ανατραπεί όταν αποκατασταθεί η νομιμότητα αυτή τη χώρα. Την ώρα που έρχεται η εταιρεία Τελεκ, η Ισραηλινός συμφερόντων εταιρεία Τελεκ, μαζί με την Gazprom, τη ρωσική εταιρεία, και σας προτείνουνε εξόρυξη πετρελαίου νότια της Κρήτης, που το λέει ο ίδιος ο Μανιάτης, χωρίς έρευνα, με δικά τους έξοδα, που θα λύσουμε το πρόβλημά μας, αντί να πείτε ναι κατευθείαν και να έχουμε και την ασφάλεια του ρωσικού στόλου νότια της Κρήτης, του αμερικανικού στόλου και της Ισραηλινής πολεμικής αεροπορίας, περνάτε την περιουσία του ορυκτού πλούτου σε ένα μόρφωμα που έχετε δημιουργήσει για να το κατασχέσουν αύριο τα αφεντικά σας της Τρόικας, της κυρίας Μέρκελ, του τέταρτου γερμανικού Ράιχ. Αυτό είναι εθνική προδοσία, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Ξέρω ότι δεν θέλουν κανένας αυτή. Τα λέω για να καταγραφούν μόνο. Να καταγραφούν μόνο γιατί σε λίγες μέρες, σε αυτήν εδώ την αίθουσα, 300 βουλευτές, όπως λέτε κύριε Πρόεδρε, θα κληθούμε να ψηφίσουμε μια δανειακή σύμβαση, η οποία έχει σκοπό να νομοποιήσει την αντισυνταγματική, άκυρη σύμβαση του πρώτου μνημονίου, να παραδώσει τη χώρα στο αγγλικό δίκαιο. Και ξέρετε όλοι οι συνάδελφοι βουλευτές τι θα ψηφίσετε. Είστε προσωπικά υπεύθυνοι ο καθένας για το αν θα παραδώσετε τα όνειρα των παιδιών μας στους δανειστές και στους τοκογλύφους. Αν θα παραδώσουμε τη χώρα και αν θα καταργήσουμε την εθνική κυριαρχία. Ο καθένας παίρνει την ευθύνη. Αν περάσει με 180, η Ελλάδα έχει παραδοθεί. Και πλέον εισερχόμαστε στις διατάξεις 120 του Συντάγματος, όπου η τήρηση του Συντάγματος επαφίεται στον πατριωτισμό των Ελλήνων. Ευχαριστώ κύριε.